ξυπνάω με το δάχτυλο, το μεσαίο, μέσα στον κόλο μου. Ξύπνησα με το δάχτυλο μέσα στον κόλο μου. Αυτό θα δούμε. Εγώ ξυπνάω με το δάχτυλο, το μεσαίο, μέσα στον κόλο μου. Ακούγεται ότι Το ακούσατε έτσι. Το ακούσατε αυτό που είπε. Το ακούσατε ότι έχει ξυπνήσει με το δάχτυλό του μες στον κόλο του. Δεν είμαι ο μοναδικός, δηλαδή. Δεν είναι κάποιο edit στα αυτιά μου αυτό. Και θα πω κάτι άλλο. Δεν ξέρω ποιοι είναι πιο περίεργοι. Είναι περίεργοι αυτοί που απλά απαντάνε σε κάποιες ερωτήσεις. Ή είναι πιο διαστραμμένοι, μαλάκα, αυτοί που ρωτάνε. Μπρο, αυτοί που ρωτάνε κάνουν πολύ περίεργες ερωτήσεις. Μα την Παναγία δηλαδή. Δες εδώ αυτή είναι την ερώτηση αρχικά. Αυτοί ρωτάνε πολύ άρρωστα πράγματα. Αυτοί που ρωτάνε έχουν το πρόβλημα. Αυτοί που απλά κάνουν ένα βίντεο, βγάζουν content και καλά κάνουν. Και δίνουν λίγο τη ζωή τους παραπάνω. Βρίσκουν πατήματα πάνω σε αυτά που τους ρωτάνε. Φαντάσου να μην υπήρχαν αυτοί οι μαλάκες που ρωτάνε αυτά τα πράγματα. Ξέρω εγώ, άλλο να ρωτήσεις κάτι για τρόλ. Για τρόλ τα κάνουν. Ρωτάνε αυτοί που ρωτάνε, ρε φίλε, αλλά. Και πάλι, και για να σκεφτείς και κάτι. Πάμε να το δούμε βέβαια, πάμε να δούμε το βίντεο. Γιατί λίγο το έχω δει. Έχει πολύ content το συγκεκριμένο. έχεις κάνει ποτέ την γάτα σου να τελειώσει. Η γατούλα καλή στο κρεβάτι. Έχετε κάνει σωστό. Έχεις αυτοδαχθεί ποτέ. Τ' άρεσε. Μάλλον πάει σε μένα. Αλλά να ρωτήσω, εσύ έχεις. Έχεις αυτοδαχθεί ποτέ. Όχι. Το είδατε αυτό έτσι. Το fake αυτό εδώ, το fake βλέμμα, το είδατε. Και εκεί που όταν κάνει την ερώτηση, πιστεύεις ότι αυτή θα πει το ναι. Μαλάκα στο 90 έρχεται η αλλαγή. Τα αλλάζει όλα ο τύπος εδώ. Εκεί που περίμενες και θα πει ότι πιο λογικό είναι μια κοπέλα, ας πούμε, να κάνει τι κάνει. Και μαλάκα έρχεται αυτό στο 90 και κάνει την ανατροπή, φίλε. Έρχεται στο 90 και λέει, το έχω κάνει εγώ. Το έχω κάνει εγώ. Φανταστείτε τώρα να είσαι ζευγάρι, ξέρω εγώ, και να ρωτάς την κοπέλα σου αν έχεις αυτή δαχτυλωθεί ποτέ, ξέρω εγώ. Και να σου λέει όχι, ναι, αλλά εγώ το έχω κάνει, να της λες. Πάρ' τα αρχίδια μου, ξέρω εγώ. Ναι, το έχω κάνει. Πρώτον, Κάτσε, από είπε, περιέργεια εννοείται το έχω έχω. κάνει. Έτσι. Έχεις αυτοδαχθεί τίποτα. Όχι. Λοιπόν, εγώ το έχω κάνει. Τι είπα, Μεσαία τι ηλικία. είπα. Πάλι από περιέργεια. Άστε διάλογο. Εδώ τώρα αυτός είναι εσάς. Έτσι. Ναι. Και το έχω κάνει και περίπου στα Σέξα τα 19 μου έτη, όταν κοιμόμουν μόνος. Άρα, όπα, το έχει κάνει 3 φορές, φίλε. Πάβει να είναι από περιέργεια.